Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Δεν νομίζω να νιστάζετε ή να έχετε πέσει λίγο σε κατάσταση. Εγώ δεν θα κάνω κλήρωση για αρχή. Άρα είμαστε εντάξει, έχουμε φάει, έχουμε χαλαρώσει. Κάποιος είναι έτοιμος να κοιμηθεί εκεί λίγο στο πλάι, αλλά το αντέχει. Λοιπόν, λέγομαι Γιάννης Καστορίνης, όπως ξέρετε, και έχετε καταλάβει. Θα μιλήσω για ένα θέμα το οποίο γενικά με ενδιαφέρει πάρα πολύ και αυτό είναι οι αυτοματισμοί στο WooCommerce. Το WooCommerce εννοείται ότι είναι γεμάτο σε αυτοματισμούς, αλλά γενικά έχουμε παρατηρήσει ότι πολλοί κόσμος δεν ασχολείται μαζί τους. Και θα μιλήσουμε κυρίως για αυτοματισμούς, όχι γενικά, αλλά θα μιλήσουμε για πρακτικούς αυτοματισμούς, πώς μπορούμε να κάνουμε τη διαχείριση στο ηλεκτρονικό μας κατάστημα να γίνει πολύ πιο εύκολη. Λίγα λόγια λοιπόν για μένα. Είμαι ο Γιάννης Καστορίνης. Ασχολούμαι με το κομμάτι του e-commerce στην εταιρεία Νεύμα με πολύ χαρά που βρίσκομαι μέσα και εγώ μαζί της. Κάνω ένα podcast που λέγεται e-commerce recipes και το πιο σημαντικό απ' όλα είναι ότι έχω περάσει και έχω γίνει εθελοντής, έχω γίνει διοργανωτής σε WordCamp σαν αυτά εδώ πέρα. Και εδώ θα ήθελα να πω συγχαρητήρια στα παιδιά τα οποία διοργανώνουν αυτό το WordCamp Larissa. Δεν είναι εύκολο, παιδιά. Και εδώ να προσθέσω επιπλέον, δεν είναι και εύκολο να κάνεις και ομιλία. Άρα θέλουμε σίγουρα και άλλους ανθρώπους να αρχίζουν να εκτίθονται εδώ πάνω, να μιλήσουν για πράγματα τα οποία θεωρούν ότι είναι ενδιαφέροντα, γιατί κανείς δεν δηλώνει μια πλήρη αυθεντία, αλλά θέλουμε να εξελισσόμαστε. Λοιπόν, θα το πάμε γενικά πολύ πρακτικά. Η παρουσίαση θα γίνει σε 5 σκέλη. Το 5ο σκέλος δεν έχει πολύ ενδιαφέρον, QA είναι, δεν ξέρω αν σας φτάσω μέχρι εκεί πέρα, θα μιλάω πολλή ώρα. Τα πρώτα 2 κομμάτια θα τα τρέξουμε λίγο πιο γρήγορα, γιατί θα παρουσιάσουμε τι είναι αυτοματισμοί, θα μιλήσουμε για κάποιες ταυτότητες σε κάποιο νησό που έχουμε τρέξει. Αλλά το 3 και το 4 είναι αυτά τα οποία έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Θα μιλήσουμε πρακτικά, δηλαδή δεν θα σας πω στη θεωρία θα ήταν ωραίο να γίνει αυτό, αλλά θα δούμε τι κάναμε σε κάθε e-shop και γιατί το κάναμε σε αυτό. Και πριν πάω στο επόμενο, ποιος ασχολείται με WooCommerce? Όχι, ωραία, πάμε τον άπο. Ποιος δεν ασχολείται με WooCommerce? Τι λέτε ρε παιδιά? Υπάρχουνε. Λοιπόν, θα πούμε 3 απλές ιστορίες για 3 e-shop τα οποία τα έχουμε τρέξει. Τα τρέχουμε ακόμα, δηλαδή δεν είναι ότι βρίσκονται έτσι στον αέρα. Και θα μιλήσουμε και θα πούμε και την ταυτότητά τους. Το πρώτο λοιπόν e-shop το οποίο θα μιλήσουμε είναι το Casa Χαρά. Το Casa Χαρά λοιπόν είναι ένα e-shop το οποίο είναι σε μια οικογενειακή επιχείρηση. Τους αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνουν, αλλά είναι η πρώτη φορά που ασχολούνται με ηλεκτρονικό εμπόριο. Άρα αντιλαμβάνεστε ότι είναι πάντα αγχωμένοι παντού. Είναι οικογενειακή επιχείρηση που σημαίνει μπλέκεται μαμά, μπαμπάς και όλα τα άλλα, αλλά το πάνε τέλεια. Αλλά έχουν κάποιες σημαίες ταυτότητες. Έχουν μία δικιά τους αποθήκη και μοιράζονται αποθήκες και τρίτων. Ασχολούνται με το κομμάτι των λευκών ειδών. Δεν έχουν καθόλου ERP, δεν ξέρουν τι προϊόντα έχουν συνολικά στο κατάστημά τους μέσα. Και σίγουρα, και αυτό εδώ είναι τρομερά εντυπωσιακό, είναι ότι θέλουν να έχουν τις καλύτερες υπηρεσίες. Όταν λέμε τις καλύτερες υπηρεσίες, σε σημείο τρέλας. Δηλαδή, τους ενδιαφέρει ο πελάτης να είναι ικανοποιημένος, να γουστάρει, να παραγγείλει και όλα τα άλλα. Νομίζω ότι περισσότεροι έχουμε ένα ηλεκτρονικό κατάστημα σαν αυτό. Το δεύτερο e-shop το οποίο θα συζητήσουμε και θα πούμε πράγματα είναι το Sporos Mills. Το ξέρει κανένας το Sporos Mills? Μπράβο. Μάλλον έχετε παιδιά εσείς, δεν ξέρω. Εσύ δεν έχεις παιδιά, γιατί σήκωσες χέρι, με άγχωσες. Έχεις παιδί και δεν το ξέρω. Λοιπόν, το Sporos Mills λοιπόν είναι ένα e-shop το οποίο είναι από είναι πολύ αναπτυσσόμενο, είναι startup. Τα παιδιά κάνουν κάτι φοβερό, έχουν προϊόντα φυσικά, αν τα λέω Γιάννη λάθος με διορθώνεις, τα οποία είναι για παιδιά χωρίς ζάχαρη και συντηρητικά. Το πάνε πάρα πολύ καλά γιατί είναι πολύ ανοιχτοί, κυνηγάνε το κοινό τους, το τρέχουνε. Δεν έχουν φυσικό κατάστημα, πολύ σημαντικό. Δεν έχουν μια αποθήκη συγκεκριμένη που λέει ότι εγώ έχω τόσο απόθυμα γιατί το παράγουν καθημερινά. Είναι λίγα άτομα, startup παιδιά είναι, δηλαδή σημαίνει ότι είναι 1, 2, 3, δηλαδή δεν είναι ότι έχουν άπειρο προσωπικό το οποίο τρέχει μέσα και σίγουρα δεν έχουν ERP. Το τρίτο ηλεκτρονικό κατάστημα είναι ένα ηλεκτρονικό κατάστημα το οποίο είναι λίγο πιο ok, δηλαδή είναι μια μεγάλη επιχείρηση, έχει προχωρήσει πολλά χρόνια στην ανάπτυξή του, γνωρίζει πώς να τρέχει φυσικό και ηλεκτρονικό εμπόριο
Και γενικά έχει πολλές μεθόδους. Και εδώ το πολύ χαρακτηριστικό που έχουμε σε σχέση με όλους τους άλλους είναι ότι έχουν 3 καταστήματα, έχουν πολλαπλές αποθήκες. Είναι οι αποθήκες των ίδιων. Είναι οι αποθήκες των ίδιων ή είναι αποθήκες που έχουν τις μεγάλες. Έχουν σίγουρα ένα δικό τους ERP μέσα, άρα γνωρίζουν τι έχουν αποθήκες και τι κινείται ανά πάσα ώρα και στιγμή. Και το πιο σημαντικό είναι ότι είναι μια επιχείρηση που υπάρχει πολλά χρόνια, άρα ξέρει πώς δουλεύει και πώς τρέχει. Είδατε, πήγα γρήγορα μέχρι στιγμής. Λοιπόν, πριν πάμε στο επόμενο βήμα, θα μιλήσουμε γενικά για τους αυτοματισμούς. Δεν είναι πολύ δύσκολο ότι είναι αυτοματισμοί, αλλά ειδικά στο WooCommerce οι αυτοματισμοί, τι θα μπορούσε να είναι. Το γράψαμε εδώ πάνω. Λοιπόν, είναι πώς μπορούμε να κάνουμε τη χρήση της τεχνολογίας. Αυτό σημαίνει του υπολογιστή, σημαίνει του WooCommerce, σημαίνει του WordPress, σημαίνει οτιδήποτε σημαίνει αυτό, για να μπορέσουμε να αυτοματοποιήσουμε εργασίες οι οποίες επαναλαμβάνονται. Και τι εργασίες συνήθως σε ένα e-shop επαναλαμβάνονται. Και μιλάμε για το κομμάτι διαχείρισης, δεν μιλάμε για καλάθια που στέκονται στο πλάι, δεν μιλάμε για το να φαίνονται προϊόντα διαφημιστικά. Τι συνήθως γίνεται επαναλαμβανόμενο. Είναι οι παραγγελίες. Είναι η διαχείριση παραγγελίας, είναι πώς να στείλω την παραγγελία, είναι 1002 άλλα που δεν θέλω να τα αναπτύξω τώρα, αλλά νομίζω ότι όλοι έχουμε το νόημα. Έχει κάποιος απορία μέχρι στιγμής? Κοιμάται κανένας ως στιγμής? Όχι ακόμα. Ωραία. Πάμε λοιπόν στο σημείο που θα συζητήσουμε πάρα πολύ και θα κάνουμε και λίγο μια ανάλυση και όποιος θέλει προφανώς στο ενδιάμεσο μπορεί να με διακόψει και να με ρωτήσει. Πρακτικά λοιπόν, και κάποια στιγμή λοιπόν, έτσι και πρακτικά το έχουμε ζήσει όλοι, έγινε το lockdown και εκεί έγινε ένας πανικός. Και γιατί τη βγάζω αυτή την παρουσίαση? Την παρουσιάζω γιατί δεν έχουμε ανάγκη για πωλήσεις, παιδιά. Έρχονται πωλήσεις από παντού. Δεν ξέρω αν κάποιος από εσάς από εδώ είχε e-shop εκείνη την περίοδο, αλλά τουλάχιστον εμείς αυτό που ζήσαμε εκείνη την περίοδο ήταν καλύτερα να κλείναμε το e-shop μας. Δηλαδή υπήρχε πελάτης που πραγματικά μας είπε κλείστε το e-shop. Δεν μπορώ να φανταστώ για ποιο λόγο, αλλά είπε κλείστε το e-shop. Άρα λοιπόν το πρόβλημά μας ποιο είναι εκείνη τη στιγμή, ότι πρέπει να διαχειριστούμε ένα τεράστιο όγκο παραγγελιών, πολλούς πελάτες, πολλές ανάγκες, πολλές αποστολές και με κάποιον τρόπο μικρές μονάδες ανθρώπων θα πρέπει να διαχειριστούν όλη αυτή την ένταση εργασίας. Και πάμε. Στο Κάζα Χαρά λοιπόν, ο συνεργάτης εκεί που είναι, με πήρε τηλέφωνο και μου λέει Γιάννη κλείσε το e-shop. Ήταν ο πρώτος που μου το είπε. Και του λέω δεν υπάρχει περίπτωση. Για κανένα λόγο, πες μου ποιο είναι το πρόβλημά σου. Ένα λοιπόν κλασικό πρόβλημα που είχε αυτός είναι ότι κάθε μέρα 6 ώρα το πρωί σηκωνότανε, δεν προλάβει να πιει ακόμα καφέ, καθόταν λοιπόν στον υπολογιστή του και τι έκανε, μάζευε τις παραγγελίες που πρέπει να στείλει στους πελάτες χονδρικής για να ετοιμαστούν τα προϊόντα για να γίνουν την επόμενη μέρα. Νομίζω ότι είναι πολύ συνήθες αυτό το κομμάτι. Του λέω, ρε, εσύ δεν γίνεται να το κάνεις αυτό κάθε μέρα 6 το πρωί, γιατί αν αύριο προσλάβεις ένα επιπλέον άτομο, τι θα του λες, λέει 6 ώρα το πρωί να δουλέψει εδώ πέρα. Είναι δηλαδή μη εφικτό. Άρα λοιπόν κάτσαμε μαζί να σκεφτούμε, πρέπει να αποφύγω αυτό το σημείο, κάτσαμε λοιπόν να σκεφτούμε πώς μπορούμε να το κάνουμε. Φτιάξαμε λοιπόν ένα απλό μηχανισμό και το εννοώ απλό γιατί πραγματικά για όσους έχουν σχέση με το development δεν είναι κάτι τρομερό, το οποίο τι κάναμε. Μαζεύαμε κάθε μέρα στις 6 ώρα, τις παραγγελίες που έχουν γίνει την προηγούμενη μέρα, ένα ολόκληρο 24ωρο, σπάγαμε την παραγγελία και βλέπαμε ανακαλάθη, αναπαραγγελία, ποια προϊόντα αντιστοιχούν σε ποιον. Είχαμε φτιάξει λοιπόν ένα πίνακα και λέγαμε τα προϊόντα της Νεφνεφ θα πάνε σε αυτό το email, τα προϊόντα της DAS θα πάνε σε αυτό το email, τα προϊόντα της Μελίνα θα πάνε σε αυτό το email. Άρα κάθε μέρα 6 ώρα το πρωί έφευγε ένα αυτοματοποιημένο email, το οποίο ενημέρωνε τους πελάτες χονδρικής τι πρέπει να γίνει. Το πρόβλημα δεν το λύσε όλο, αλλά το 95% του προβλήματος, που ήταν ότι κάποιος άνθρωπος ξύπναγε 6 ώρα κάθε μέρα μέσα στο άγχος να το διαχειριστεί, το έλυσε. Το δεύτερο κομμάτι που νομίζω είναι ένα πολύ σταθερό και καθημερινό πρόβλημα όλων μας, είναι η ενημέρωση των πελατών. Όπως όλοι γνωρίζετε, η αποστολή του email είναι πρόβλημα. Δηλαδή, όσο και καλό σερβερ να έχουμε, όσο καλό reputation να έχει η IP μας, όσο καλά και να πηγαίνουν όλα, το email για κάποιο μοναδικό τρόπο θα πάει σίγουρα στα spam. Ισχύει αυτό? Και ακόμα και στα spam να μην πάει, αυτός που έχει παραγγείλει δεν κοιτάει το email του. Δηλαδή λέει, έλα μωρέ, και τι έγινε, γιατί εγώ να δω το email μου.
Επομένως, η ολοκλήρωση μιας παραγγελίας ή η αλλαγή κατάστασης της παραγγελίας από βήμα-βήμα, δηλαδή ήρθε η παραγγελία, πήγε στο επόμενο στάτους της συλλογής, πήγαινε στο επόμενο στάτους το οποίο αφορά τη μάζοξη και την αποστολή, κανείς δεν το παρακολουθεί, με αποτέλεσμα ένα προϊόν φεύγει χωρίς να το γνωρίζει κανένας ή το γνωρίζουν απλά στο email. Ή και το δεύτερο μεγάλο πρόβλημα είναι ότι μπαίνει ο πελάτης και μέσα στην ένταση εργασίας που έχεις, πρέπει να διαχειριστείς και την επικοινωνία και να του πεις, μάλιστα, κύριέ μου, η παραγγελία ποια παραγγελία είναι? Ναι, βεβαίως βλέπουμε ότι το voucher το οποίο πρέπει να σταλεί και έχει σταλεί, έχει φύγει με την εταιρεία τάδε, με voucher τάδε και τάδε. Αυτό για έναν άνθρωπο ο οποίος έχει πολύ μεγάλη πίεση εργασίας, αντιλαμβάνεστε ότι είναι ένας χαμένος χρόνος. Άρα με κάποιον τρόπο έπρεπε αυτό με απλό τρόπο. Παιδιά, δεν ανακαλύψαμε τον κόσμο εμείς, αλλά με πολύ απλό τρόπο έπρεπε να λυθεί. Και τι είπαμε? Έτοιμες λήξεις υπάρχουν εκεί έξω για ένα SMS. Θα χρησιμοποιήσουμε ένα provider ο οποίος θα μπορεί να στείλει SMS. Θα τυποποιήσουμε τα μηνύματα που θα φεύγουν σε κάθε αλλαγή κατάστασης, ώστε ο πελάτης μας να γνωρίζει τι γίνεται. Εκεί λοιπόν ανακαλύψαμε ότι το 90% των πελατών τον λάβανε το SMS κανονικά. Το 10% έβαζε λάθος το τηλέφωνό του. Άρα δεν υπήρχε περίπτωση, δηλαδή αυτός δεν είχε πλάνα να παραλάβει την παραγγελία. Δεν υπήρχε περίπτωση καν να βρεθεί εκεί πέρα. Το σημαντικό που θέλω να το αναφέρω αυτό, γιατί έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον και προσθέθηκε πριν λίγο καιρό, ήταν ότι ακόμα όταν μια παραγγελία δεν ολοκληρωθεί γιατί είχε πρόβλημα στο κομμάτι της πληρωμής, ο πελάτης ο οποίος έβαλε την παραγγελία και είδε ότι δεν πήγε τελικά η παραγγελία, του έρχεται ένα μήνυμα και του λέει ότι η παραγγελία τάδε δεν ολοκληρώθηκε γιατί υπήρχε πρόβλημα στην πληρωμή. Άρα είμαστε σίγουροι ότι ο πελάτης μας είναι full ενημερωμένος. Το τρίτο λοιπόν κομμάτι που ανακαλύψαμε είναι ότι συνέχεια μας φεύγανε η διαχείριση των προϊόντων. Δηλαδή, αντιλαμβανόμασταν ότι η κατηγορία, ας πούμε, υπνοδωμάτιο, σήμερα είχε 500 προϊόντα και αύριο έχει μόνο 50. Τι συνέβη? Αντιλαμβανόμασταν λοιπόν ότι υπήρχε κάποιο πρόβλημα στην ενημέρωση των προϊόντων, όποια και η διαδικασία να ήταν αυτή. Είτε ήταν στο import αυτόματο, ήταν γιατί η εταιρεία του XML της απλά δεν υπήρχε, ήταν γιατί το XML η εταιρεία που έστελνε ήταν άδειο. Νομίζω ότι όλα αυτά τα έχετε ακούσει, τα έχετε ζήσει περισσότεροι. Με κάποιον τρόπο έπρεπε εμείς γρήγορα να αντιληφθούμε ότι υπάρχει ένα πρόβλημα. Γιατί αυτό δημιουργεί πρόβλημα στη διαχείριση του πελάτη μας. Άρα τι κάναμε? Φτιάξαμε ένα custom WooCommerce plugin, το οποίο τι κάνει? Κάθε μέρα διαβάζει ανακατηγορία αλλά και ανακατασκευαστή και βλέπει πόσα προϊόντα υπάρχουν μέσα σε αυτή την κατηγορία. Για κάθε μέρα. Με αποτέλεσμα έχεις μια ιστορικότητα η οποία μπορείς να γνωρίζεις ότι την τάδε ημερομηνία, εκεί που είχες 50 προϊόντα, έχεις τώρα 500 και να αρχίσεις λίγο-λίγο να αναζητείς τι άλλαξε και τι διαφοροποιήθηκε. Το πιο σημαντικό από όλο σε αυτό το κομμάτι του plugin ήταν ότι έκανε έλεγχο και στο XML που στέλναμε στα marketplaces. Δηλαδή αυτό που έκανε ήταν να τσεκάρει το marketplace που στέλνουμε Scrooge, Best Price και ό,τι άλλο είναι, να δει γιατί σήμερα στείλαμε 4.000 προϊόντα in stock και γιατί αύριο έχει στείλει μόνο 1.000 και να καταλάβουμε γρήγορα ότι κάτι εδώ έχει προκύψει. Δεν γίνεται. Κάτι έχει συμβεί. Πρέπει να το λύσουμε όλοι αυτοί. Αυτοί οι αυτοματισμοί, όπως αντιλαμβάνεστε, δεν κάνανε... δεν λύσαμε τον κόσμο ολόκληρο, δεν ήμασταν οι πρώτοι που το κάναμε. Αλλά αυτό που πετύχαμε ήταν να αρχίσουμε σιγά σιγά και σταδιακά με βήματα να βοηθούμε τη διαδικασία και τις ανάγκες που είχε αυτό το ηλεκτρονικό κατάστημα. Τώρα θα μου πείτε, δεν είχε ERP και δεν έβαζε ERP. Ο πελάτης εκείνη τη στιγμή δεν είναι έτοιμος για να βάλει ERP. Τι να κάνουμε? Αλλά τουλάχιστον μπορέσαμε να του γλιτώσουμε, μπορέσαμε να τον βάλουμε σε μια διαδικασία να μπορέσουμε να του λύσουμε τα δικά του προβλήματα. Και είναι και προβλήματα τα οποία, όπως είδατε, δεν είναι κάτι τρομερό για να μπορέσουμε να τα επιλύσουμε. Το μισό να βρω το μικρόφωνο το άλλο. Ωραία. Λοιπόν, case 2, Σπόρος Mills. Το Σπόρος Mills, γιατί στην πραγματικότητα τρέχει την παραγγελιοψία ένα άτομο. Αυτό το ένα άτομο έπρεπε κατά τη διάρκεια της ημέρας να στείλει πολλαπλές παραγγελίες γρήγορα και άμεσα. Η ERP δεν έχει μια ταμιακή μηχανή εξωτερική
κόβει τα παραστατικά και με κάποιον τρόπο αυτό το PDF το οποίο παράγει πρέπει να το επισυνάψει και στο email, αλλά πρέπει να το κάνει γρήγορα. Δηλαδή δεν μπορεί να το κάνει να μπει μία-μία στην παραγγελία, να πατήσει κουμπάκι, να πάρει το PDF, να το βγάλει. Πρέπει να γίνει γρήγορα, γιατί ο ίδιος αυτός ο άνθρωπος έχει τόσο μεγάλο growth σε παραγγελίες που δεν προλαβαίνει. Δηλαδή δεν προλαβαίνει με τίποτα. Ειλικρινά ήταν το νούμερο ένα πρόβλημα. Άρα εκεί τι προσπαθήσαμε να κάνουμε? Στο κομμάτι του backend του WooCommerce, εκεί που βλέπουμε τις παραγγελίες, να προσθέσουμε επιπλέον στήλες που ουσιαστικά προσθέσαμε επιπλέον πεδία που μπορεί να κάνει. Όπως είναι να ανεβάσει το PDF που είναι η παραγγελία, το voucher της παραγγελίας, την απόδειξη της παραγγελίας, τον αριθμό του voucher, ώστε σε μία γραμμή επιτόπου να μπορεί να κάνει ολοκλήρωση. Πιστέψτε με ότι αυτή η απλοποίηση που μπορέσαμε να πετύχουμε ήταν πάρα πολύ όμορφη για τον πελάτη. Αισθάνθηκε απλά ότι μπορεί να κάνει τη δουλειά του γρήγορα, να αισθάνθηκε ότι δεν χρειάζεται τώρα πια να χτυπάει πέτρες για να μπορέσει να κάνει ολοκλήρωση. Θα μου πείτε, εντάξει, είναι δύσκολο να μπει σε 10 παραγγελίες και να το κάνει. Αλλά αν αύριο αυτές οι 10 παραγγελίες είναι 20 και αν μεθαύριο έχουν γίνει 30 και αν αρχίζουν και γίνουν 40, δηλαδή πρέπει με κάποιον τρόπο να μπορείς γρήγορα να καλύψεις την ανάγκη σου και να σταματήσεις να ασχολείσαι με πολύ τυποποιημένα προβλήματα. Το άλλο προφανώς που θα μπορούσε να γίνει και το έχετε κάνει, ελπίζω το έχετε κάνει όλοι, είναι να κάνεις διασύνδεση με κάποιο μεταφορέα. Εντάξει, τώρα δεν χρειάζεται να πω ονόματα. Υπάρχουν άπειρα plugins εκεί πέρα. Έχουμε γράψει σχετικά μας plugins, τα οποία πάει και ενώνει είτε είναι γενική ταχυδρομική, είτε είναι ELTA, είτε είναι δεν ξέρω και εγώ Box Now και όλα τα άλλα. Αυτοματοποιεί τη διαδικασία για να παραχθεί ένα voucher. Εγώ δυστυχώς για κάποιο λόγο με εντυπωσιάζει αυτό που θα πω. Υπάρχουν πολλοί πελάτες εκεί έξω που αυτόν τον αυτοματισμό δεν τον έχουν. Και όταν τους το λες, είναι λες και δεν ξέρω και εγώ τι έχει γίνει. Δηλαδή, φανταστείτε έναν άνθρωπο να πηγαίνει να παίρνει τα στοιχεία του πελάτη, να τα εισάγει σε μια τρίτη υπηρεσία, να παράγει ένα voucher, να παίρνει τον αριθμό voucher και να το ρίχνει. Αν δεν το έχετε κάνει, παιδιά, είναι εκεί. Δηλαδή, δεν χρειάζεται τίποτα. Το δεύτερο κομμάτι, που προφανώς είναι πολύ κοντά με το προηγούμενο, είναι οι αυτοματισμοί των αποστολών. Εκεί τι έχουν, λοιπόν? Έχουν μια εταιρεία που παράγει τα τρόφιμα με τις συγκεκριμένες προδιαγραφές που έχουν ζητήσει και αυτοί πρέπει με κάποιον τρόπο κάθε μέρα νωρίς το πρωί να ετοιμάζουν τι παραγγελίες πρέπει να γίνουν και εκεί γιατί έχουν κάποια κόμπο προϊόντα, δηλαδή λένε Christmas time και βάζουν 5 προϊόντα μαζί και τα αματοποιούν, πρέπει με κάποιον γρήγορο τρόπο να μαζέψουν τις παραγγελίες που πρέπει να στείλουν αύριο. Άρα και εκεί τι κάναμε? Φτιάξαμε ένα δικό μας plugin, απλό plugin, 10 γραμμές, δεν χρειάζονταν περισσότερο, το οποίο μαζέψαμε τις παραγγελίες ανά ημέρα, στέλνετε πάλι με ένα email στον χρήστη μας και τι λέει? Απλά ότι πρέπει αύριο να παράγεις αυτές τις παραγγελίες. Αυτός είναι πελάτης, αυτό είναι. Το τρίτο case που εδώ νομίζω ότι έχει πολύ ενδιαφέρον για τους περισσότερους μας είναι ότι δεν υπάρχει περίπτωση να έχεις ERP, να έχει ένα ERP μια εταιρεία και να μην έχει κάνει διασύνδεση με το WooCommerce. Δηλαδή είναι σαν να έχεις όλα τα εργαλεία να κάνεις τη ζωή σου εύκολη, γρήγορη και να έχεις κάποιους ανθρώπους που ασχολούνται μόνο από το ERP τους, να μην ασχολούνται καθόλου με το κομμάτι της ιστοσελίδας και εσύ να βάλεις κάποιους να ενημερώνουν τα προϊόντα στο ERP και να βάλεις και έναν άνθρωπο να πηγαίνει στο WooCommerce και να τον ενημερώνει. Ωραίο το WooCommerce, όμορφο, γρήγορο, αλλά δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο δεν το κάνουν. Επομένως, εμείς τι σκεφτήκαμε και κάναμε και το υλοποιήσαμε? Κάναμε μια γέφυρα στο WooCommerce. Τι σημαίνει γέφυρα στο WooCommerce? Ενώσαμε το software που αντίστοιχα εδώ πέρα είχαν, φτιάξαμε ένα custom plugin και αποφασίσαμε τι θα ενημερώσουμε, ένα σενάριο λειτουργίας, δηλαδή είπαν ότι εμείς δεν θέλουμε όλη την αποθήκη, θέλουμε να μας στέλνεις μόνο την τάδε αποθήκη, να ενημερώνεις τα προϊόντα, τι θα πρέπει να ενημερώσει τα προϊόντα, το απόθεμα, πόσο συχνά θα ενημερώσει το απόθεμα, κάθε 5 λεπτά, κάθε μία ώρα, μία φορά την ημέρα. Εμείς αυτό το σενάριο που κάναμε εδώ πέρα ήταν κάθε 5 λεπτά, γιατί είπαμε εντάξει, για 5 λεπτά είναι λάθος το απόθεμα. Τι θα κάνουμε? Δηλαδή, ας έρθει διπλή παραγγελία μια φορά, δεν πειράζει. Αλλά το δεύτερο που ήταν πολύ σημαντικό ήταν ότι μία φορά την ημέρα κάναμε full ενημέρωση όλης της αποθήκης για να είμαστε σίγουροι ότι ακόμα και ένας χρήστης δεν μπήκε μέσα, άλλαξε το απόθεμα σε ένα προϊόν και θα αρχίσουμε να ανακαλύπτουμε τον τροχό. Το δεύτερο που είναι πάρα πολύ σημαντικό και τρομερά ενδιαφέρον ήταν η δημιουργία των προϊόντων. Τώρα πια δεν χρειάζεται κάποιος να μπει μέσα στο WooCommerce είτε να κάνει με τον κλασικό παραδοσιακό τρόπο
import ή να χρησιμοποιήσει άλλα εργαλεία τρίτα για να ενημερώσει προϊόντα, αλλά εμείς καλούμε το software με το API του, παίρνουμε τα προϊόντα και με τη μεθοδολογία που έχουμε αποφασίσει αρχίζουμε και δημιουργούμε προϊόντα. Αν το προϊόν υπάρχει, προφανώς δεν το δημιουργούμε ή κάνουμε διόρθωση όπου χρειάζεται να είναι κάποια διόρθωση, κάποια ιδιότητα, κάποια εικόνα ή όλα τα άλλα, αλλά είπαμε ότι δημιουργούμε τα προϊόντα. Αυτό από μόνο του αποδέσμε σε μία θέση εργασίας. Δηλαδή, ένας άνθρωπος που καθόταν κάθε μέρα να δημιουργεί άπειρα προϊόντα σε ένα ηλεκτρονικό κατάστημα, να ενημερώνει απόθεμα, τώρα πια το κάνει αυτόματα. Το τρίτο που σίγουρα την ίδια την εταιρεία την βοήθησε πάρα πολύ και είναι εφικτό και όμορφο, είναι ο συγχρονισμός των προϊόντων. Τι λέμε συγχρονισμός προϊόντων? Σημαίνει ότι έρχεται μια παραγγελία, μόλις μπαίνει η παραγγελία, στέλνεται αυτή η παραγγελία στο Softman ή οποιοδήποτε ERP χρησιμοποιούμε για να μην ονοματίζουμε. Αυτή η παραγγελία, αφόσον την παίρνει κάποιος, τη μετασχηματίζει σε απόδειξη, τιμολόγιο, βάζει voucher, δεν ξέρω και εγώ τι άλλα είναι, και αφού φτάσει στο κομμάτι της αποστολής της παραγγελίας, αυτή η παραγγελία αυτόματα ολοκληρώνεται στο ηλεκτρονικό κατάστημα. Αυτό σημαίνει πρακτικά ότι κανένας δεν πρέπει να μπει στο WooCommerce μέσα. Και για μια εταιρεία, στο μέγεθος της εταιρείας, αλλά οποιαδήποτε άλλη εταιρεία που θέλει να κάνει τη ζωή της πιο εύκολη, επένδυσε κάποιον χρόνο, χρήμα και ό,τι άλλο είναι, αλλά έκανε ένα πολύ ωραίο σενάριο το οποίο λειτουργεί. Ξέρω πολλές περιπτώσεις εκεί έξω που τέλος πάντων η γέφυρα δεν πήγε καλά. Εντάξει, δεν πήγε καλά, τι να κάνουμε. Αλλά θεωρώ ότι το κομμάτι των ενημερώσεων των προϊόντων είναι εξαιρετικό εργαλείο. Εδώ αυτό που είχε πάρα πολύ ενδιαφέρον, το οποίο δεν το δείχνω πουθενά και δεν το λέω, ήταν η ενημέρωση των φωτογραφιών. Ξέρετε, συνήθως τα ERP δεν έχουν φωτογραφίες απάνω, γιατί το θεωρούν σκουπίδι. Είναι σαν να έχει σε μία βάση φωτογραφίες, φορτώνεις τη βάση την ίδια με φωτογραφίες και σου λέει για ποιο λόγο να έχω αυτές τις φωτογραφίες. Το το οποίο προχωρήσαμε και ακολουθήσαμε ήταν το εξής. Τους δώσαμε ένα FTP, SFTP, οτιδήποτε, σε έναν φάκελο και κάναμε δύο σενάρια, ανάλογα την περίπτωση. Μία είπαμε στον πελάτη ότι η φωτογραφία θα πρέπει να έχει το όνομα του SKU, το όνομα να είναι το SKU του προϊόντος και βάζαμε ένα παύλα 01, 02, 03 ή όπως θέλετε εσείς να το ματίσετε, το οποίο σημαίνει το 01 είναι future image, το 02 θα είναι η δεύτερη φωτογραφία, η τρίτη φωτογραφία, η τέταρτη φωτογραφία, οτιδήποτε κι αν είναι. Και αυτό τι έκανε, τρέχει κάθε 5 λεπτά, κάθε 10, κάθε μισή ώρα και τσεκάρει να δει αν υπάρχουν φωτογραφίες μέσα σε αυτό το φάκελο. Εφόσον υπάρχουν, πάει και τις ζευγαρώνει και τις βάζει και εδώ υπάρχουν δύο σενάρια. Το ένα σενάριο είναι σβήνει τη φωτογραφία, άρα πάβει να υπάρχει αυτή η φωτογραφία μέσα. Άρα ένας φάκελος εκεί που είχε 5 γίγα αρχίζει και μικραίνει. Το άλλο σενάριο που έχουμε κάνει σε ένα άλλο e-shop είναι να μην τη σβήνουμε καθόλου, γιατί αυτοί κάνουν ένα συγχρονισμό rsync φάκελο με φάκελο, που σημαίνει ότι αυτά πάντα δεν πήγαν μέσα, αλλά βάλαμε ένα timestamp, το οποίο σημαίνει την ώρα εκείνη τη στιγμή που είναι σε Unix χρόνο και είπαμε ότι τι έχει αλλάξει αυτό το φάκελο από εκείνη την ώρα και μετά, βρες μου ό,τι έχει αλλάξει και αγνώρισε τις άλλες. Με αυτόν τον τρόπο κερδίσαμε δύο πράγματα, ότι δεν ψάχνει να διαβάσει 200 φωτογραφίες και να πάει να τις ενημερώσει, αλλά κρατάμε την υπηρεσία να δουλεύει όσο γίνεται πιο lounge. Σε αυτό το σημείο θα αρχίζω να βάζω tips. Θα τα πω και αργότερα, αλλά νομίζω ότι έχει πολύ ενδιαφέρον. Σε αυτό το σημείο μας βοήθησε πάρα πολύ ο Action Scheduler. Τον Action Scheduler το ξέρατε? Λοιπόν, ο Action Scheduler είναι στο WooCommerce μέσα by default σαν plugin, το οποίο κάνει το εξής, ρυθμίζεις, κάνει σαν το cron δηλαδή, ρυθμίζει κάθε χρόνο που μπορεί να τρέξεις μια εργασία. Δηλαδή μπορεί να ρυθμίσεις ότι σε 5 λεπτά θα τρέξεις μια εργασία που θα κάνει αυτή η εργασία. Αλλά γιατί ο cronjob έχει ένα πρόβλημα για να τρέξει, αν δεν τον έχεις ρυθμίσει καλά, θα πρέπει να έχεις κάποιον χρήστη που θα μπει στην σελίδα σου για να τρέξει. Ο Action Scheduler δεν έχει αυτή την ανάγκη. Έχει φροντίσει να προγραμματίζεται μόνος του και να μπορεί να τρέχει κάθε χρόνο. Αλλά δεν κάνει μόνο αυτό, κάνει και κάτι εξτρά παραπάνω. Τσεκάρει να δει το πόσο πιεσμένος είναι εκείνη τη στιγμή ο σερβερ σου, δηλαδή πόση επισκεψιμότητα έχεις, και τσεκάρει να δει είναι η κατάλληλη στιγμή εγώ να το τρέξω αυτό ή θα τερματίσω το σερβερ και θα πέσουν όλα κάτω. Επομένως, έχεις μια δυνατότητα να αρχίσεις να κάνεις τρελά πράγματα πάνω σε αυτό. Και το WooCommerce από μόνο του χαίρεται πάρα πολύ σε αυτό, γιατί σου λέει, κοίταξε να δεις, εγώ στο woocommerce.com στέλνω άπειρα και χιλιάδες email καθημερινά, είτε είναι με παραγγελίες, είτε με ολοκληρώσεις και οτιδήποτε, και εμένα δεν κολλάει τίποτα.
Άρα θα έλεγα για όσους θέλουν και για όσους δεν θέλουν να το ψάξουν, ο Action Schedule είναι εξαιρετικό εργαλείο. Εντάξει, προφανώς αντιλαμβάνεστε ότι οι αυτοματισμοί, όπως είπα και πριν, δεν μένουν μόνο στο αντικείμενο το πώς μπορώ να κάνω ένα ηλεκτρονικό κατάστημα να δουλέψει καλά. Μπαίνει και σε πολλούς άλλους παράγοντες μέσα, που ενδεικτικά θα πω τύπου marketing, θα πω μέσα στη διαχείριση, θα πω customer support, θα αναφέρω στο κομμάτι της ανάλυσης, αλλά και στα analytics και reporting, δηλαδή πώς μπορώ να παίρνω analytics καθημερινά για να μπορώ να αξιολογώ αν οι ενέργειές μου πηγαίνουν καλά. Σίγουρα, αν κάτσουμε τώρα εδώ κάπου, αφού δεν έχετε κοιμηθεί ακόμα, θα μου πείτε κι άλλα κι εσείς. Δεν έχετε κοιμηθεί, Εντάξει. Λοιπόν, γιατί να τα χρησιμοποιήσουμε. Όταν έφτιαχνα την παρουσίαση, το σκεφτόμουν αυτή η καρτέλα χρειάζεται. Γιατί ρε παιδιά, γιατί να το χρησιμοποιήσουμε. Δηλαδή, είναι τόσο προφανές για ποιο λόγο θα το χρησιμοποιήσουμε. Αλλά εγώ θέλω να το πω. Θέλω να το πω γιατί νομίζω ότι έχει πάρα πολύ μεγάλη αξία να καταλάβετε ότι ένα Google Commerce από μόνο του δεν μπορεί να δουλέψει. Δηλαδή, είναι πολύ καλό το εργαλείο, αλλά πρέπει να αρχίζουμε να βάζουμε πράγματα που μπορούν να το πάνε στο επόμενο level up. Που σημαίνει, αν κάνετε αυτοματισμούς ό,τι τρελούς μπορεί να φανταστείτε, θα μπορείς να έχεις καλύτερη διαχείριση των πελατών σου. Σε παίρνει τηλέφωνο πελάτη σου. Γιατί να σε πάρει τηλέφωνο πελάτη σου. Προφανώς λείπει μια πληροφορία. Για να σε πήρε σημαίνει ότι δεν έχει το voucher. Το ότι δεν το παρέλαβε το voucher σημαίνει ότι δεν βλέπει τα email του. Δεν τα βλέπει τα email του σημαίνει ότι κάτι έχει συμβεί. Δεν μπορείς να λύσεις το πρόβλημα χρησιμοποιώντας το ίδιο εργαλείο να ξαναστείλεις το email. Πρέπει να αρχίσεις να σκέφτεσαι λίγο πιο out of the box. Δηλαδή, μήπως τελικά μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Εμείς το κάναμε με SMS. Εσείς κάντε το με Viber. Εσείς κάντε το πώς θέλετε. Το επόμενο πολύ σημαντικό είναι ότι βελτιώνουμε τις διαδικασίες μέσα στον χρόνο. Ο χρόνος είναι χρήμα. Να το πω λίγο διαφορετικά. Δεν είναι γιατί θα κερδίσεις χρόνο, θα βγάλεις περισσότερο χρήμα, αλλά είναι ότι εφόσον έχεις περισσότερο χρόνο για να σκεφτείς αυτά που γίνονται, έχεις τη δυνατότητα να αξιοποιήσεις καλύτερα τους πόρους σου. Γιατί όπως είπαμε πριν, στην κάθε ταυτότητα του κάθε ηλεκτρονικού καταστήματος, ο χρόνος είναι το μεγάλο τους πρόβλημα. Πρέπει να διαχειριστούν πολλές παραγγελίες σε πολύ λίγο χρόνο και να κρατήσουν πολύ σταθερές υπηρεσίες. Δεν μπορεί τη μία μέρα οι παραγγελίες να πηγαίνουν καλά και την άλλη όχι. Εδώ θα πω μια happy νότα της ιστορίας. Σε ένα e-shop που γνώριζα, δεν το τρέχαμε εμείς, αλλά το παρακολουθούσα, υπήρχαν πολλές αξιολογήσεις στο ηλεκτρονικό κατάστημα, οι οποίες οι μισές ήταν φοβερές, δηλαδή λέγανε μπράβο, είστε φοβεροί, τα στέλνουν όλα γρήγορα, οι άλλες μισές τους βρίζανε. Δεν τους βρίζανε ακριβώς, αλλά μιλάγανε περίεργα. Τι συνέβαινε λοιπόν. Όπως κοιτάγαν τις παραγγελίες κάθε μέρα ο πελάτης, δεν ξεκίναγε από την παλαιότερη προς την καινούρια, αλλά ξεκίναγε ανάποδα. Έπαιρνε την πιο καινούρια, την εκτελούσε την πιο καινούρια, με αποτέλεσμα να αντιλαμβάνεστε ο πιο πίσω, άρχισε και τη συζητόταν. Και ήταν τρομερό, δηλαδή δεν το πίστευα ότι κάποιος άνθρωπος σκέφτηκε να διαχειριστεί τις παραγγελίες με ανάποδο τρόπο. Άρα, ακόμα και αυτό λοιπόν θα ήθελα να πω ότι είναι ένα καλό σημείο που μπορεί να προσεγγίσει τον πελάτη σου για να το πει όταν θα εκτελείς παραγγελίες. Σε παρακαλώ, πήγαινε μελλοντιακά, δηλαδή ξεκίνα από την πιο πίσω, δες τι γίνεται και πήγαινε στην επόμενη. Είναι πολύ απλά. Δεν πειράζει, ας το λέμε. Το τρίτο πολύ σημαντικό, γιατί αυτό αφορά το κομμάτι της εικόνας εταιρείας, είναι το να έχεις καλή αποθήκη, παιδιά. Είναι φοβερό πράγμα. Επιτρέψτε μου να σας πω το εξής. Γιατί το Scrooge να είναι τόσο πιο ψηλά από τους άλλους. Γιατί κάνει καλύτερη διαχείριση αποθήκης. Γιατί όσοι πελάτες ήταν εκεί μέσα δεν κάναν σωστή διαχείριση αποθήκης. Γιατί όλοι λέγανε ότι τα έχουν και δεν ξέραν τι τους γίνεται. Άρα το να έχεις μια αποθήκη και να σου έρθει μια παραγγελία και να μην χρειαστείς να πας τον πελάτη μετά να του πεις ότι τελικά ξέρετε κάτι, υπήρξε λάθος, δεν το έχω αυτό το προϊόν. Είναι πολύ σημαντικό για να μπορέσει να έχεις την επόμενη θετική αξιολόγηση, το επόμενο πελάτη που θα ξαναεπιστρέψει και θα έρθει. Σίγουρα είναι πασιφανές ότι θα σου φέρει πολλές πωλήσεις, θα είσαι πιο σταθερός. Και εδώ, ρε παιδιά, είναι πολύ σημαντικό. Θα έχεις δημιουργήσει μια διαδικασία, θα έχεις δημιουργήσει μια μέθοδο που το τελικό αποτέλεσμα της εξυπηρέτησης στο πελάτη σου θα είναι πάντα ίδια. Αν δεν είναι ίδια, μπορείς να πας να τη διορθώσεις. Δηλαδή, θα μπορεί να πει: Ξέρεις κάτι, η μέθοδο που κάνουν τη διαχείριση παραγγελίε έχει πρόβλημα. Δεν πρέπει να βλέπω τι παραγγελίε με αυτόν τον τρόπο. Θα τι βλέπω ανάποδα, γιατί είναι πιο σημαντικό να έχω ένα μέσο όρο καλών αξιολογήσεων παρά τα πικαρίσματα.
Γιατί καταλαβαίνετε, η μία θετική είναι μία θετική, η μία αρνητική είναι κάτι χιλιάδες αρνητικές στην πραγματικότητα. Γιατί όλη την αρνητική αξιολογούν και διαχειρίζονται. Τώρα, νομίζω ότι αυτό ήταν το πιο ενδιαφέρον σημείο όλης της ιστορίας. Εμείς, τους τρόπους που χρησιμοποιήσαμε για να κάνουμε αυτούς τους αυτοματισμούς, όντας εταιρεία που έχει κομμάτι development και μπορούμε να τα γράψουμε, ασχοληθήκαμε στην πραγματικότητα κάνοντας το GUR REST API. Ποιοι το ξέρουν το GUR REST API εδώ τι είναι? Ωραία. Το GUR REST API τι είναι? Είναι ουσιαστικά ένας τρόπος που μπορείς να μιλήσεις σε ένα e-shop χωρίς να γράψεις κώδικα που θα κάνει μέσα, αλλά καλώντας κάποια URL, έτσι να το πω απλοϊκά. Επομένως, εμείς αποφασίσαμε, γιατί είμαστε και λίγο, δεν ξέρω, λίγο περίεργοι τέλος πάντων, το πω διαφορετικά, αποφασίσαμε να χρησιμοποιήσουμε το GUR REST API, γιατί θεωρούμε ότι είναι πολύ πιο εύκολο για εμάς να δημιουργούμε προϊόντα με έναν εξωτερικό τρόπο, παρά με εσωτερικό. Τώρα, τεχνικά, έχει πολλά προβλήματα. Δηλαδή, αν αρχίζω να ρωτάω κάποιου εδώ πέρα, ξέρουν κάποια προβλήματα. Ένα πρόβλημα που αντιμετώπισα, παραδείγματος χάρη, σε ένα δίγλωσσο, ήταν ότι δημιουργώ την ελληνική έκδοση σε variable product με variations, το ξανακαλώ να μου πει φέρει μου ένα προϊόν με αυτό το SKU και δεν έχει προλάβει το WooCommerce να ενημερώσει τη βάση ότι αυτό το προϊόν υπάρχει και μου λέει δεν υπάρχει αυτό το προϊόν. Άρα στη δεύτερη κλίση που κάνω εγώ για να το φτιάξω την αγγλική έκδοση, ελληνικό-αγγλικό, δεν μου ένωσε τα προϊόντα. Εντάξει, προφανώς τεχνικές υπάρχουν πώς μπορείς να το λύσεις μετά αυτό, αλλά σας λέω έτσι λίγο κάποιες εικόνες. Το δεύτερο κομμάτι που το χρησιμοποιούμε πολύ βαριά είναι το κομμάτι του Action Scheduler. Ο Action Scheduler μας δίνει τη δυνατότητα να προγραμματίσουμε εργασίες επαναλαμβανόμενες στη διάρκεια της ημέρας, του μήνα, του έτους, οι οποίες επαναλαμβάνονται συνέχεια και ξέρουμε ότι αυτές θα ολοκληρωθούν. Αντιλαμβάνεστε ότι αν του βάλουμε να ενημερώσει το οποιοδήποτε συστήματος 5.000 προϊόντα με τη μία, δεν θα το κάνει. Γιατί θέλει χρόνο για να ενημερώσει καθένα. Ο χρόνος στο WooCommerce, αλλά γενικά ο χρόνος στην τεχνολογία είναι περίπου συνήθως 30 δευτερόλεπτα, θα τρέχει συνεχόμενα. 60. Κάποιοι θα βάλουν 300, το έχω κάνει κι εγώ. Άρα πρέπει με κάποιον τρόπο να μπορείς να το ρυθμίσεις ώστε αυτό το σύστημα να μην σπάσει. Γιατί είναι εύκολο να πεις ότι εγώ θα ενημερώσω ένα προϊόν, αυτό είναι τέλειο που έκανα, βάλ του 5.000 προϊόντα από πάνω και πες του ενημέρωσέ το. Το δεύτερο κομμάτι που έχει πολύ ενδιαφέρον είναι το CRUD. Ποιος ξέρει τι είναι CRUD? Γιατί εγώ το έγραψα και λέω μετά. Για φώναξε το. Με τη μαύρη, ναι. Ωραία. Επομένως, πρακτικά λέμε ότι γράφουμε μία μέθοδο η οποία κάνει δημιουργία, ενημέρωση, delete κάποιων προϊόντων και όλα τα άλλα. Τι πρακτικά σημαίνει? Ότι γράφουμε ένα plugin που κάνει κάποιες λειτουργίες για να δημιουργεί και να φτιάχνει προϊόντα. Το τρίτο το έβαλα γιατί δεν ήθελα να μείνω μόνο σε τεχνικούς τρόπους. Το Zapier, αν το ψάξετε ή όσοι δεν το ξέρετε, ψάξτε το. Έχει κάποιες υπηρεσίες που μπορεί με δωρεάν τρόπο να κάνεις ένα μέρος αυτών. Εντάξει, ένα μικρό μέρος, αλλά νομίζω ότι όσο το εξελίσσετε, σίγουρα θα πάμε σε επόμενο βήμα.